Εισήγηση του Περιφερειακού Συμβουλίου κ. Μπάστα με αριθμό το Βόλου 75855. Ο κ. Μπάστας έχει το λόγο. Πολύ σύντομα και συνοπτικά, με αφορμή την πρόσκληση υποβολής προτάσεων της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, στρατηγικές συμπράξεις στον τομέα της εκπαίδευσης, της κατάρτισης και της νεολαίας, στο πρόγραμμα Erasmus+, ο ANSET, ο φορέας που έχει κάτω την ομπρέλα του πάνω από 1.000 κοινωνικές συνεταιριστικές επιχειρήσεις στην Ιταλία, απέστειλε στην περιφέρεια έτοιμα συνεργασίας σε ευρωπαϊκό έργο με αντικείμενο την υποστήριξη και την αύξηση των ικανοτήτων ατόμων που απασχολούνται σε τομείς κοινωνικής επιχειρηματικότητας με όρους καινοτομίας και ανταγωνιστικότητας. Το Erasmus είναι ένα σημαντικό πρόγραμμα. Το Erasmus Plus είναι το νέο πρόγραμμα για τη νέα προγραμματική περίοδο. Στοχεύει στη βελτίωση των δεξιοτήτων και της απασχολησιμότητας, καθώς και στο εξυγχρονισμό των συστημάτων εκπαίδευσης, κατάρτισης και νεολαίας. Μέσω αυτού του προγράμματος πάνω από 4 εκατομμύρια Ευρωπαίοι θα μπορέσουν να σπουδάσουν, να επιμορφωθούν, να αποκτήσουν επαγγελματική πείρα, καθώς και να συμμετάσχουν σε δράσεις εθελοντισμού στο εξωτερικό. Επίσης, το πρόγραμμα θα χρηματοδοτήσει διακρατικές συμπράξεις μεταξύ ιδρυμάτων και οργανισμών στους τομείς εκπαίδευσης, κατάρτισης και της νεολαίας, ώστε να ενισχυθεί η συνεργασία και να γεφυρωθεί ο κόσμος της εκπαίδευσης με τον κόσμο της εργασίας. Πράγμα πάρα πολύ σημαντικό, με απότερο σκοπό να καλυφθούν οι ελλείψεις δεξιοτήτων που αντιμετωπίζουμε στην Ευρώπη. Αυτό το πρόγραμμα που θα καταδεθεί εστιάζει στην κοινωνική επιχειρηματικότητα. Αξίζει να σημειώσουμε ότι η Περιφέρεια Αττικής έχει δείξει ήδη ότι έχει ένα έντονο ενδιαφέρον για να υποστηρίξει την κοινωνική επιχειρηματικότητα. Έχουμε δημιουργήσει την θερμοκοιτίδα στο Λυσιατρίο της κοινωνικής επιχειρηματικότητας. Συμμετέχουμε σε σύμπραξη που αφορά τον κεντρικό μηχανισμό στήριξης της κοινωνικής οικονομίας και έχουμε κάνει και πραγματική σύμπραξη με το ΙΝΕΔΕΒΙΜ για να υποστηρίξουμε ένα κέντρο στην Ακαδημία Πλάτωνας λειτουργίας της υποστήριξης της επιχειρηματικότητας με έμφαση στον κοινωνικό τομέα. Για να μην σας κουράζω, σε σχέση με το συγκεκριμένο πρόγραμμα, το πρόγραμμα αυτό στοχεύει στο να υποστηρίξει τους κοινωνικούς επιχειρηματίες σε στόχους όπως είναι η επιλογή καλών πρακτικών και πετυχημένων παραδειγμάτων, η δημιουργία μηχανισμού για τη μεταφορά και ενσωμάτωση καλών πρακτικών στο σύστημα. Είναι μια πιλωτική δράση και το σημαντικό είναι ότι συμμετέχουν σε αυτή τη σύμπραξη εκτός από εμάς άλλες 6 ευρωπαϊκές χώρες. Επικεφαλής είναι αυτός ο οργανισμός που σας είπα την Ιταλία, που είναι ομπρέλα για 1.000 κοινωνικές συνεταιριστικές επιχειρήσεις. Συμμετέχει η Τοσκάνη, η Περιφέρεια του Βενέτο, η Βουλγαρία, Ηνωμένο Βασίλειο, η Ισπανία. Αφορά ένα προπολογισμό της τάξης των 500.000 ευρώ και η Περιφέρεια Αττικής έχει ένα προπολογισμό της τάξης του 10% επί του συνολικού προπολογισμού. Έπρεπε να έρθει με το κατεπήγον, δυστυχώς, γιατί μέχρι τέλος του μήνα λίγη προθεσμία που είχαμε τη δυνατότητά μας για να καταθέσουμε την πρόταση. Ευχαριστώ.